Αυτό το overnight oats θα γίνει η αγαπημένη επιλογή των μικρών και μεγάλων φίλων της παρέας μας. Είναι από τα γλυκά γεύματα που προσδίδουν κορεσμό και μπορούν να σε χορτάσουν για αρκετή ώρα μέχρι το επόμενο γεύμα. Και αυτό οφείλεται στην πρωτεΐνη και τις φυτικές ίνες που περιέχει. Είναι πάρα πολύ εύκολο να ετοιμαστεί και ιδανικά χρειάζεται να αποθηκευτεί στο ψυγείο από το προηγούμενο βράδυ. Το βασικό υλικό της συνταγής αυτής είναι το στραγγιστό γιαούρτι του τόπου μας της Δέλτα. Ανακατεύεις τη μισή συσκευασία γιαουρτιού, σταγόνες κουβερτούρας, τους σπόρους τσία, το κακάο, την βρώμη, το εκχύλισμα βανίλιας και το σιρόπι σφενδάμου. Ανακατεύεις πολύ καλά μέχρι να ομογενοποιηθεί το μείγμα. Σε ένα άλλο μπολ προσθέτεις τις φράουλες και τις πατάς με το πιρούνι. Βάζεις το υπόλοιπο γιαούρτι και το σιρόπι σφενδάμου και ανακατεύεις καλά μέχρι να δημιουργηθεί η σάλτσα φράουλας. Σε ένα βάζο προσθέτεις τη βάση και από πάνω τοποθετείς τη σάλτσα φράουλας. Συνεχίζεις με την γκανάζ σοκολάτας, για την οποία θα χρειαστεί να ανακατέψεις το κακάο με λίγο σιρόπι σφενδάμου, λίγο νερό και το φυστικό βούτυρο. Ανακατεύεις καλά μέχρι να πήξει και την απλώνεις ομοιόμορφα πάνω από το overnight. Το overnight είναι έτοιμο να σας συναρπάσει. Μην ξεχάσετε να στείλετε feedback όταν το δοκιμάσετε.